Είσαι ο Γιάννης, ο γιος του φίλου μου, του Αράπογλου. Μάλιστα. Το Ευρυπίδη. Ναι. Αγόρι μου. Σε παρακαλώ πολύ, αυτό εσένα να μην σε νοιάζει καθόλου. Θα του φτιάξω εγώ ένα ατύχημα. Τι θα πω εγώ τώρα στην κυρία Διευθύντρια. Χαίρομαι πολύ, Στέλιος Γαργαμπίκας. Χρεώστε μου και μια πόρτα τουαλέτας που καταστρέψαν οι μπράβοι λύθοι δικοί μου. Πυροβολάω με το αυτό και τον αφήνω τον τον αφήνει σέκο. Ποιον? Τον ελέφαντα. Ρε Μπαρικέλο, νύχτα το πήρε στο δίπλωμα. Εδώ πληρώσαμε τη νύχτα και τη φυλάκη και πέσαν πάνω στο χάρο που πήγε παγανιά, δεν βλέπεις? Κύριε Σωτήρη. Δεν ήταν δικό μου το σφάλμα. Τι μας λες? Και ποιος είστε εσείς που θα σχολιάζετε τις θεραπείες μας? Στέλιος Γαργαμπίκας. Δώστε μου κάτι να καθαρίσω. Θα το κάνω λαμπίκο για σας. Ωραία. Ναι, αστυνομία. Ναι. Θα του ρίξω μια βιρτουόζικη, θα ανεστεί το... Πού έχω μπλέξει. Θα πέσει δηλαδή ξερός και θα τον εβάλω μετά μέσα αμάξι του, θα επισκεφτούμε έναν ωραίο γκρεμό και... Συγγνώμη. Τι συγγνώμη, ανθρωπέ μου. Στρίψατε ευνίδια βιαστικά και δεν πρόλαβα να... Τι? Εσύ, τι, εγώ. Εσύ είσαι. Ο Γιαννάκης, ο γιος του φίλου μου του Ευρυπίδη. Χάρηκα. Ο Γιαννάκης από εδώ είναι ο άνθρωπός μας. Αυτός θα καθαρίσει για την πάρτι μου. Αυτός ο άνθρωπος θα σκοτώσει τη γυναίκα μου. Τι θα κάνω, λέει? Μη. Να ειδοποιήσω για το φαγητό. Άσε, θα ειδοποιήσω εγώ τον κύριο. Εσύ... Να, τον κύριο Σωτήρη. Μη σκοτώσει κανένα και μας τρέχουνε. Πάντα, περνάει όλο σάντα. Κύριε Σωτήρη. Καλά, περιμένετε, κύριε Σωτήρη. Πάντα, περνάει όλο σάντα. Κύριε Πέτρο. Κύριε Πέτρο. Η διευθύντρια είμαι. Μπορώ να περάσω? Μια στιγμή. Κύριε Πέτρο. Περάστε. Γεια σας. Γεια σας. Η διευθύντρια είμαι. Ιουλία Ποδηλατάκη. Κριτικά, Πέτρος Ναούμ. Όχι το μάγκικο, το Ναούμ, του προφήτη που... Ξέρω, ναι. Όχι, το λέω έτσι. Δεν θα έρθετε για φαγητό? Θα έρθω, πώς δεν θα έρθω. Παπουτσάκια? Τι? Τρώτε? Παπουτσάκια δεν τρώω. Πώς δεν τρώω παπουτσάκια? Απλώς τώρα δεν τρώω που είμαι λίγο... Τι, δεν έχετε όρεξη? Όρεξη έχω, όρεξη δεν έχω. Απλώς τώρα δεν έχω... Αχου, είστε άρρωστος. Ναι, είμαι, αλλά άμα φύγετε θα καλυτερέψω, ναι, είμαι... Μήπως έχετε πυρετό? Το πόδι μου... Τι, το πόδι σας? Τι έπαθε το πόδι σας? Χριστέ και Παναγία, το πόδι σας. Αμάν. Κύριε Πέτρο. Κύριε Πέτρο. Αμάν, δεν είμαστε καλά. Τι πάθατε? Κύριε Πέτρο. Κύριε Πέτρο. Κύριε Παναγία μου, δεν είναι δυνατό. Αχ, Θεέ μου. Αφροδίτη. Πολύ ευγενικό από την κυρία Ιουλία που σας παραχώρησε το γραφείο της για να τρώτε, κύριε Στέλιο. Σιγά το ευγενικό, ρε βλάκα. Μόλις υποσχέθηκε ότι θα χώσει χορηγίες και τα σχετικά για το κολοσανατόριό της, γλυκάθηκε. Ξέρεις πόσο ευγενικοί γίνονται οι άνθρωποι άμα δούνε φράγκα, μάνα μου, Εμείς οι τρεις πάντως, κύριε Στέλιο, μπορούμε να τρώμε αλλού άμα θέλετε. Θα τρώτε μαζί μου. Μέσα στη φυλακή κατάλαβα ποιοι είναι εχθροί μου και ποιοι είναι οι φίλοι μου. Και εσάς μαλακισμένα σας υπολογίζω για φίλους μου. Αλήθεια, κύριε Στέλιο? Για τα λεφτά που σας δίνω, μια χαρά φίλοι είσαστε. Γι' αυτό πάω και εγώ να τρώω μαζί σας, για να νιώσω λίγο πλέμπα σαν και εσάς. Να τους μου να φέρουν και κάνα ουζάκι. Τρως εσύ? Μάλιστα. Άρχισες να τρως πρωτού αργήσω εγώ? Μάλιστα. Δηλαδή θέλω να πω. Δεν πιστεύω να κρατάω όπλο πάνω μου. Δεν πιστεύω, λέω, να με έχετε επιτρέψει να κρατάω όπλο πάνω μου. Θα το πυρουνιάσω και θα γίνω φωνέας γαμώ την καρμπονάρα μου. Πάλι σε μένα θα λέτε, κύριε Στέλιο.
Τι μου ξοκλές ρε φαγανιάρικο. Ψάξα να τον Ανδρέα. Τι μπούκοσος ρε. Αχ, συγγνώμη, το είχα ξεχάσει. Μήπως είδατε τον Ανδρέα? Γιατί αυτός μας είδε? Δεν πειράζει, αφήστε το. Καλή σας όρεξη. Καπετάν Ανδρέα Ζέπο, χαίρομαι όταν σε βλέπω. Δεν μου το ξεσταύρι, όλος αλεμένοι κυκλοφορούν εδώ μέσα. Ο Γιαννάκης που είναι ρε παιδιά, που εξαφανίστηκε? Άντε, το φαγάκι σας, ηλίθεια. Μάλιστα, κύριε Στέλιο. Το σταυρό σας, γάμο, το ξεσταύρι μου, άντε να αρχίσουμε. Μάλιστα, κύριε Στέλιο. Όχι και να μας βάλουν να σκοτώσουμε κι άνθρωπο τώρα. Ποιος εσύ πάλι? Εγώ είμαι εδώ, είμαι εντάξει, είμαι εδώ. Τι εδώ, παιδί μου, είσαι καινούριος εδώ, δουλεύεις τι? Ναι, δηλαδή όχι. Δηλαδή ξεκίνησα να δουλεύω εδώ και μετά άρχισα να δουλεύω για τον κύριο Στέλιο, αλλά ούτε για αυτόν θέλω να δουλεύω γιατί έχει τρελαθεί. Καλά, δεν κατάλαβα, αλλά δεν πειράζει. Ο Ανδρέας που είναι, ξέρεις? Ναι, όχι. Ποιος Ανδρέας? Α, καλά, εντάξει. Όχι. Να τρελαθούμε τελείως δηλαδή. Κύριε Πέτρο! Κύριε Πέτρο! Κύριε Πέτρο! Ανδρέα! Να ανοίξουμε λίγο το πουκαμισάκι μας, για να πάρουμε αέρα. Ναι, κύριε Πέτρο μου, Ναι, έτσι. Να ανασάρουν τα πνευμονάκια μας, Ναι, να ανοίξουμε και το παντελονάκι. Αχ, συνήλθατε. Μπράβο. Πάω να φωνάξω τον ορθοπαιδικό. Τον ορθοπαιδικό. Ναι. Κυρία Χαρά. Δεν πιστεύω αυτός ο δίσκος να είναι για μένα. Μάλιστα. Εξαφανίσου κι εσύ και ο δίσκος. Άντε μπράβο. Άκου δίσκος. Από τις πορσελάνες πήγαμε στους δίσκους ξαφνικά. Εξαφανίσου, λέει, αγόρι μου. Μάλιστα. Κυρία Χαρά, θέλετε μήπως τίποτα άλλο? Δεν μου λες, αγόρι μου, είσαι χαζό, ηλίθιο, βλάξ. Τι είσαι τελικά? Αυτό σου είπα, ούτε καν το σκέφτεσαι. Δεν το σκέφτομαι. Δηλαδή, εντάξει, το σκέφτομαι λιγουλάκι. Πάντως ο κύριος Στέλιος θέλει να σας μυρίσει, να σας φιλήσει, να σας μιλήσει, λέει. Θα είναι στο γραφείο της κυρίας Διευθύντριας και σας περιμένει. Με ενοχλεί ο αέρας εκεί να του πεις. Μάλιστα. Με ενοχλεί και ο ίδιος να του πεις, όχι μόνο ο αέρας. Και έχω βαρεθεί εδώ μέσα στο σκατοσανατόριο που με έχει φέρει και νομίζω ότι μπορεί να με κάνει ό,τι θέλει, ότι είμαι ιδιοκτησία του. Μάλιστα. Πού πας? Να του πω ότι μου είπατε. Μαζί θα πάμε. Μάλιστα. Κύριε Στέλιο, δεν μας λέτε να μας πείτε πρωτού γυρίσει ο Μάκης? Ηρέμησε, αγόρι μου, θα του μπανιάσει από το πολύ φαΐ. Σαν αυγανό πεινασμένο κάνεις, ηρέμησε, θα φας και αύριο. Λοιπόν, θέλω εσείς οι δυο και προσέξτε μαλακισμένα, τσιμουδιάς τον άλλον, Κύριε Στέλιο, αυτό δεν το συζητάτε. Θέλω εσείς οι δυο να βοηθήσετε το Γιαννάκη. Δηλαδή, λέει, τι θα κάνει η μάνα μου ο Γιαννάκης? Θα δολοφονήσει την κυρία Χαρά. Καθαρισμό θα το λέμε, βλάκα, καθαρισμό! Μάλιστα. Θα τη δολοφονήσει με καθαρισμό. Φραγκίσκο, θέλω ένα όπλο, δεν πάει η δουλειά έτσι. Αφήστε, κύριε Στέλιο, θα το εξηγήσω εγώ. Κατάλαβα. Θέλετε σε αυτό τέλος πάντων που θα κάνει ο Γιαννάκης, να τον βοηθήσουμε κι εμείς. Γεια σου, μάνα μου. Να και ένας άνθρωπος που συνονοήθηκα επιτέλους. Εξήγησέ τα σε αυτό το ηλίθιο, για θα μοράψουν τα λαμπάκια και θα γίνει blackout εδώ μέσα. Δεν μ' αγαπάει. Μ' αγαπάει. Και εσύ το ίδιο, Καλά. Γιατρέ μου, τι κάνετε εδώ όλο μόναχος? Διαβάζω. Έχει ησυχία εδώ. Χτες βράδυ στο δωμάτιό μου δεν είχε καθόλου ησυχία. Ορίστε. Λέω, είχα ανήσυχο ύπνο, έβλεπα κάτι όνειρα. Τίποτα, μην δίνετε σημασία, γιατρέ μου. Σας έψαχνε η κυρία Ιουλία, τη βρήκατε? Η κυρία Ιουλία μ' αγαπάει. Μ' αγαπάει. Νομίζω ότι το πήρε το μήνυμα, τι λες κι εσύ? Θέλω να πω
Πού πας, Χριστιανέ μου? Μήπως πηγαίνω κι εγώ εκεί να σε πάρω? Πολύ καλή ιδέα. Πάμε. Πάμε? Έλα γρήγορα. Πού πάμε? Πάμε στο... Πάμε. Γιάννη! Κάτσε ρε φλάκα! Έφυγε. Τώρα, τι κάνουμε τώρα? Δεν πάμε για κανένα ουζάκι? Έλα να δεις λίγο, γιατί εγώ δεν ξέρω να... Εδώ ήταν. Πού πήγε? Ξέρω εγώ. Μπορεί να πέταξε. Τι λες τώρα, εδώ ήταν. Εδώ καθόταν μόλις τώρα. Τώρα δεν είναι. Τώρα είμαστε εσύ κι εγώ. Άμα με δεις, γράψε μου. Πλατούχα. Όχι πότε της ασφάλτου. Αλλιώς μεγάλε. Αλλιώς. Ρε μεγάλε. Αουτομπάν ολόκληρη. Ρε μας σακάτεψε. Ο σακάτης. Κύριε Πέτρο. Ο φωνιάς έρχεται. Η φώνησα έρχεται. Κύριε Πέτρο. Πώς δουλεύει αυτό? Πώς δουλεύει το εργαλείο αυτό? Κύριε Πέτρο. Να είμαστε. Κύριε Πέτρο. Κύριε Πέτρο. Αχ, μπράβο κύριε Σωτήρη μου. Αποφασίσατε να περπατήσετε σήμερα. 3 κιλά πανάκια παρακαλώ. Η λάμπα κάηκε. Θα ήθελα 2 εισιτήρια για Πάφο. Καμιά φορά θυμάμαι τα παλιά και συγκινούμε. Εντάξει, θα μου το πεις μια άλλη φορά. Και να περπατάς πιο συχνά, κύριε Σωτήρη, τι το θες στο καρότσι? Να πω ότι έχεις πρόβλημα να το καταλάβω. Τώρα υγιής άνθρωπος πάνω σε καροτσάκι, αμαρτία από το Θεό, δεν είναι? Κύριε Πέτρο! Κύριε Πέτρο! Ο Πετράνο βιρτουόζος, μην το πας απ' τις... Κύριε Πέτρο! Κύριε Πέτρο, και να χέσω και τον Πέτρο και τις πέτρες και τις λάσπες! Κύριε Πέτρο! Ποδηλατένια! Τι κοιτάς? Τίποτα, γενικά έτσι, κοιτάζω το τοπίο. Δεν μου είπες όμως που σε πάω. Όπου να είναι. Τι όπου να είναι, εσύ που θες να πας? Εκεί που πας κι εσύ. Εγώ πάω σπίτι μου. Κι εγώ σπίτι σου πάω. Δηλαδή, είναι μακριά το σπίτι σου? Ωραία. Τι εννοείς ότι τα πούλησες όλα? Τι εννοώ. Αυτό που λέω, αυτό εννοώ. Δηλαδή κάτσε ρε μάνα μου για να καταλάβω. Όταν λες ότι τα πούλησες όλα, εννοείς ότι τα πούλησες όλα? Ναι βρε Στέλιο μου, τα πούλησα όλα. Δηλαδή, οι επιχειρήσεις, οι δουλειές δεν υπάρχει τίποτα πια? Τα χρέη ήταν πολλά και το ξέρεις. Και ποιος είπε ότι τα χρέη πρέπει να τα πληρώνουμε? Άμα είναι να αρχίσει να φωνάς, δεν μου το πεις να φύγω. Γάμο το ξεσταύρι μου, γάμο. Τόσα χρόνια δεν πληρώνω, τώρα μας έπιασε το φιλότιμο. 4 γενιές γαργαμπικέικο, πρώτη φορά μου συμβαίνει αυτό το πράγμα. Εγώ άμα χρωστάω δεν μπορώ. Εγώ χρωστούσα, όχι εσύ. Το ίδιο είναι. Ναι, ρε μάνα μου. Να σκεφτόμαστε και λίγο λογικά. Στο κάτω-κάτω της γραφής, το κράτος χρωστούσα. Σιγά πια. Δεν ξέρεις ότι άμα δεν χρωστάς δεν έχεις καθαρό πρόσωπο στην κοινωνία. Τώρα που ξεχρέωσες, θα μου κόψουν οι υπουργοί και το καλημέρα, το καταλαβαίνεις? Καλά, εντάξει. Και δεν μου λες, η ομάδα? Πουλήθηκε. Καλά, εντάξει. Η ομάδα πάει, πουλήθηκε. Τα ορνηθοτροφία, η καλτσοπία, τα περίπτερα, τα προπατζίδικα, τα παστελάδικα, τα γραφεία κυδιών. Σου είπα, αγάπη μου, τα πούλησα όλα. Μέχρι το σπίτι αναγκάστηκα να πουλήσω. Το σπίτι μου. Το πατρικό μου σπίτι. Άσε μας μωρέ Στέλιο, ποιο πατρικό σου σπίτι? Εσύ το έχεις αγοράσει αυτό το σπίτι. Πατρικό μου είναι ρε, κι εγώ πατέρας είμαι γαμωτώνονται Εβραίο μου. Μωρή